Ένας περίπατος στο κέντρο της κόλασης, όπου δεν υπάρχει δυνατότητα της όρασης. Εκεί μονάχα τα συναισθήματα μιλάνε, κι αν σε δουνε χαλιά δεν σε βοηθάνε. Μικρά παιδιά στα φανάρια να ζητιανεύουν, μπας και κάτσει έστω κάτι να φάνε. Κι οι πολιτικοί συνεχίζουν να μας δουλεύουν. Αυτές οι εικόνες μέσα μου με διαλάνε. Όπου υπάρχει καπνός υπάρχει και φωτιά, κι εγώ να προχωρώ με τα χέρια στα βρωτά. Να βοηθήσω δεν μπορώ, προβλήματα έχουν όλοι. Εσωτερική κατάρρευση βολτάροντας την πόλη. Τα στρουφάκια πάντα κάνουν ό,τι θέλουν. Είδαν τα μάτια μου παππού τα γκλόπ να το γυρεύουν. Και πως γίνεται να πω hey πάει πέρασε. Όχι Χρήστο το γλυκό τώρα έδεσε. Σαντίζομαι η ψυχολογία μου άνω κάτω. Πουτάνα η ζωή σου για ένα πιάτο. Ίσως έφτεξες γι' αυτό σε βλέπω στον δρόμο. Μα ίσως να φταίξανε κι άλλοι μόνο που εγώ εσένα βλέπω. Και δεν αντέχω να το ξέρεις. Να σε κοιτώ στα μάτια και να βλέπω ότι υποφέρεις. Χαμένα όνειρα, κόλαση ζωή. Απ' τη μια στιγμή στην άλλη, πολλοί κι νεκροί. Αγκαλιάζοντας τη μυρωδιά της δρόμας, τόσα συναισθήματα κι ανθρώποι στο χειμώνα περιμένουνε την ανοιξιατική μυρωδιά. Παγωμένα βλέμματα με χέρια στα βρωτά. Ανάμεσα περνάω και προσπαθώ να βρω την κρύμου στην καρδιά, μα βλέπω ένα κενό. Απ' αγάπη, μίσος είναι ποτισμένοι. Ο λόγος που φοβούνται και παραμένουν ξένοι. Σε μια πόλη φάντασμα ο συνάνθρωπος πεθαίνει. Τον βλέπουν προσπερνάνε σαν να είναι τυφλωμένοι. Ξελιγμένα ζόμπι, σαν μεταλλαγμένοι. Λύκοι αυξημένοι και πεινάει. Οι αγγέλοι ζώες βρέθηκαν στον δρόμο κι ας είχαν ευτυχία. Καμία η συζήτηση για δεύτερη ευκαιρία. Σπασμένα τα φτερά, πλήρης ταλαιπωρία. Να γυρίσει ο χρόνος, μόνη επιθυμία. Απέναντι ένα παιδί, νέο παλικάρι. Γύρω στα 18 κι άλλος να πάρει. Ετοιμάζει φλέβα, στη σύριγγα να βάλει. Κι η μητέρα του φωνάζει «Δεν μου έχω τι σου έχω κάνει». Φρικιάστικες εικόνες, αρνητική άβρα. Παγωμένα πρόσωπα μέσα στα σκοτάδια. Η σκηνή σε θρίλερ διαμορφώθηκε. Τα κυπαλμία με έπιασε, η βόλτα ματαιώθηκε. Και ξέρεις, είναι απλά μια βόλτα κάπου μέσα στην Αθήνα, με αποτυπωμένες εικόνες πάνω σε λευκά χαρτιά, οι οποίες δημιουργούνται μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν είναι και τόσο φιλικό. Και ενώ προσπαθείς να ξεφύγεις, καταλαβαίνεις ότι βρίσκεσαι ακόμα στον ίδιο τόπο, στον ίδιο χρόνο. Που σε πληγώσανε, στην ίδια κόλαση που σε πονάει. Και δεν είναι κάπως χαζό όμως? Παρ' όλα αυτά δεν μπορείς να κάνεις τίποτα για να τα αλλάξεις. Κάνε και εσύ τη δική σου βόλτα, κι ίσως μας καταλάβεις κάποια μέρα.